Ταξίδι στη λίμνη. Το διαμαντένιο κάστρο. Μια φορά και έναν καιρό ήταν δύο αδελφάκια, ο Κώστας και η Άννα. Ήταν χειμώνας και έριχνε απαλό χιόνι. Ο Κώστας και η Άννα ήθελαν να βγουν έξω να παίξουν χιονοπόλεμο. Αφού ρώτησαν τη μαμά τους, φόρεσαν ζεστά ρούχα και βγήκαν στην αυλή. Έτσι όπως παίζανε χαρούμενα, ξεχαστήκανε και απομακρύνθηκαν από το σπίτι τους. Ξαφνικά βλέπουν μπροστά τους μια λίμνη με καθαρό νερό, όπου το φεγγάρι καθρεφτιζόταν. Στην άκρη της λίμνης ήταν μια άσπρη χάρτινη βαρκούλα. Μέσα στη βάρκα βρισκόταν μια όμορφη χαμογελαστή νεράιδα που φορούσε ένα ωραίο φόρεμα και κρατούσε ένα ραβδάκι. Τα παιδιά ξαφνιάστηκαν. Η νεράιδα όμως τους μίλησε φιλικά και τους είπε: «Γεια σας, με λένε Έλσα και είμαι η νεράιδα της λίμνης. Θέλετε να πάμε μια βόλτα με τη βάρκα μου?» Τα αδελφάκια δέχτηκαν και ανέβηκαν στη μαγική βάρκα. «Θέλετε να πάμε στο κάστρο μου?» τους ρώτησε. Στα παιδιά άρεσε πολύ αυτή η ιδέα. «Βάλτε λοιπόν αυτές τις ειδικές μάσκες και τα βατραχοπέδιλα για να μπούμε στο νερό». Έπειτα όλοι μαζί κολύμπησαν και έφτασαν στο βυθό της λίμνης, όπου ήταν το κάστρο. Ένα μεγάλο, όμορφο, γυαλιστερό και διαμαντένιο κάστρο, όπου γύρω γύρω υπήρχαν μαγικά λουλούδια που άλλαζαν χρώμα. Τα δύο αδελφάκια ήταν πολύ χαρούμενα, γιατί πρώτη φορά έβλεπαν κάτι τόσο όμορφο. Δύο καρχαρίες φύλακες πλησίασαν. Τα παιδιά ανέβηκαν στην πλάτη τους και τα οδήγησαν μέσα στο διαμαντένιο κάστρο. «Τώρα μπορείτε να βγάλετε τις μάσκες και τα βατραχοπέδιλά σας», είπε η νεράιδα. Ο Κώστας και η Άννα βλέπουν μπροστά τους ένα μεγάλο ορθογώνιο τραπέζι, που πάνω του υπήρχαν πολλά λαχταριστά φαγητά και γλυκά. «Πω, τι όμορφα που είναι εδώ μέσα», είπαν και οι δύο μαζί. «Ελάτε να καθίσουμε στο τραπέζι να φάμε, νομίζω ότι πεινάσατε». «Πεινώ ως ο λύκος», απάντησε ο Κώστας. Η Άννα ρώτησε την νεράιδα: «Μετά το φαγητό μπορούμε να δούμε το κάστρο?» «Και βέβαια μπορείτε», είπε η νεράιδα. Μετά το φαγητό λοιπόν όλοι μαζί πήγαν να εξερευνήσουν το κάστρο. Είχε 20 δωμάτια με μαγικούς καθρέφτες, μια τεράστια βιβλιοθήκη με πολλά και διαφορετικά βιβλία, πολλές σκάλες με 399 σκαλοπάτια, 70 μπάνια, 30 κουζίνες με φούρνους και ψυγεία και ένα τεράστιο δωμάτιο με παιχνίδια. «Έλσα, μπορούμε να παίξουμε στο δωμάτιο με τα παιχνίδια?» ρώτησαν ευγενικά τα δύο αδελφάκια. «Και βέβαια μπορείτε, το δωμάτιο είναι όλο δικό σας». Ο Κώστας και η Άννα άρχισαν να παίζουν. Δεν ήξεραν τι να πρωτοπαίξουν, γιατί τα παιχνίδια ήταν αμέτρητα και διαφορετικά. Μέσα σε ένα κουτί ο Κώστας βρήκε ένα μαγικό καπέλο που είχε έλικα και όταν το φορούσες πετούσες. Τα παιδιά ξετρελάθηκαν με τα παιχνίδια και ξέχασαν ότι λείπουν πολλές ώρες από το σπίτι. Όμως η νεράιδα τους έδειξε μέσα στη μαγική της σφαίρα τη μαμά τους, που ανησυχούσε πολύ. «Αργήσαμε πολύ και η μαμά ανησυχεί», είπε η Άννα. «Σε παρακαλούμε, Έλσα, πήγαινε μας γρήγορα σπίτι». Και η νεράιδα, κουνώντας το μαγικό της ραβδί, τους πήγε αμέσως στο σπίτι. «Πού ήσασταν τόσες ώρες? Ανησύχησα πολύ», ρώτησε θυμωμένη η μαμά τους. «Συγγνώμη μαμά, δεν θα το ξανακάνουμε. Πήγαμε σε ένα μαγικό κάστρο, γι' αυτό αργήσαμε», είπε η Άννα. «Ελπίζω να σας άρεσε το κάστρο», είπε η μαμά. «Και έζησαν αυτοί καλά και εμείς καλύτερα».